guys και get ready with me. Λοιπόν, θα πάμε για φαγητό με τα κορίτσια. Οπότε πρέπει να κάνω λίγο γρήγορα γιατί έχω αργήσει. Δεν θέλω να κάνω κάτι πολύ γιατί νιώθω ότι βάφω τελευταία πολύ την μούρη μου. Ειδικά βασικά δεν βγαίνω το βράδυ, αλλά κάνω πράγματα το πρωί που θέλω να είμαι επομένη. Οπότε ναι. Δεν πεινάω καθόλου. Αλλά δεν πειράζει. Θεωρώ θα μου έρθει η όρεξη μόλις δω τα φαγητά. Λέω να μην βάλω concealer γιατί δεν ξέρω. Θέλω να έχω ένα πιο απλό base. Θα βάλω μόνο μάσκαρα και κραγιόν. Εντάξει, contour και rouge, αλλά δεν φαίνονται αυτά. Επίσης πήγα και κομμωτήριο σήμερα. Και παιδιά, το self-confidence μετά την γυμναστήριο κομμωτήριο. Τι είπα, γυμναστήριο κομμωτήριο την πρώτη φορά. Έχω κάψει, νιώθω, τέλος πάντων. Αν είπα γυμναστήριο, εννοούσα κομμωτήριο. Ναι, και το self-confidence μετά το κομμωτήριο είναι άλλο level. Έχω βγάλει 10.000 TikTok, 10.000 φωτογραφίες. Αλλά τι να κάνω. I'm just a girl. Και δεν είχα οργανώσει κιόλας κάτι. Αλλά από τη στιγμή που έχω φτιαγμένο το μαλλί μου, πάλι καλά που οργανώσαμε, γιατί θα ήταν κρίμα να πάει χαμένο. Επίσης, για όσους είδατε το προηγούμενο Get Ready With Me μου, έχει ανεβεί το campaign με το Protein Garden και μ' άρεσε πολύ όπως βγήκε, οπότε go check it out and give it some love, γιατί είμαστε πολύ proud. Δεν ξέρω αν είμαι μόνο εγώ. Βασικά, σίγουρα δεν είμαι μόνο εγώ, γιατί το έχω συζητήσει με φίλους μου. Από όταν ο καιρός έχει φτιάξει, παιδιά, there is meaning to life again. Και κυριολεκτικά νιώθω πολύ πιο productive, αν και κάνω πράγματα, αλλά δεν είναι ότι κάνω productive πράγματα, απλά κάνω πολλά πράγματα. Και όχι μόνο έχει φτιάξει ο καιρός, αλλά έχει μεγαλώσει και η μέρα, που οριακά είναι καλύτερο. Η ώρα σήμερα ήταν φάση 6 και ακόμα είχε ήλιο έξω. Ποτέ δεν θα νιώσω έτοιμη μέχρι να βάλω μάσκαρα. Και μετά όλα είναι καλά. Δεν έβαλα πούδρα. It's fine. Θα βάλω λίγο. Έκανα αυτό το lip combo. Φαίνεται λίγο πορτοκαλί στην κάμερα. Δεν είναι τόσο κανονικά. Θα βάλω τώρα αυτό να το καλυτερέψω. Θα βάλω και τα γυαλιά μου γιατί βαριέμαι να βάζω τους φακούς μου. Έβαλα αυτό το jacket γιατί έχω καιρό να το βάλω. Τώρα έχω βάλει και αυτή τη ζώνη. Δεν ξέρω αν πάει τόσο, αλλά δεν με ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή. Και δώσω και την κολόνια. Φοράω το σάγκ μου, αλλά θα βάλω το κούνια, απλά είναι στο μάξι και ούτως ή άλλως πρέπει να οδηγήσω. Θα πάρω και αυτή τη τσάντα. Αυτό ήταν το Get Ready With Me. Φιλάκια!